Υπάρχει μια τεράστια κρίση και μια από τις βασικές αιτίες είναι η διγλωσία που υπάρχει σε αυτήν εδώ την αίθουσα και υπήρχε και στο παρελθόν και η αυταρέσκεια, γιατί φαίνεται ότι δεν υπάρχει συνέστηση του πού βρισκόμαστε και πού πραγματικά έχουν οδηγήσει συγκεκριμένες πολιτικές του Μνημονίου και όσων εφάρμοσαν αυτές τις πολιτικές και όσων συμφώνησαν για αυτές τις πολιτικές σήμερα τη χώρα. Άκουσα με ενδιαφέρον τον κύριο Βορύδη που είπε «Η Ελλάδα είναι παράδειγμα προς μίμηση στην Ευρώπη». Δηλαδή, έχει μέχρι στιγμής η Ελλάδα πληρώσει τα τελευταία 21 χρόνια 851 δισεκατομμύρια ευρώ, χρωστάει άλλα 320 δισεκατομμύρια ευρώ, έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους και αυτή είναι η χώρα παράδειγμα προς μίμηση από την Ευρώπη. Μπράβο. Το θέμα που συζητούμε είναι σημαντικότατο. Τέτοιες μέρες, άλλες εποχές, Χριστούγεννα, οι δρόμοι ήταν γεμάτοι, οι ελληνικές οικογένειες είχαν την ευκαιρία να βγουν στην αγορά, να ψωνίσουν, να αισθανθούν διαφορετικά. Και σήμερα η εικόνα που υπάρχει είναι τελείως διαφορετική. Μια άδεια Αθήνα, άδεια τα εμπορικά κέντρα πάρα πολλών πόλεων. Πού βρισκόμαστε λοιπόν, κύριοι και κυρίες συνάδελφοι? Το ιδιωτικό χρέος της χώρας το 2004 ήταν 56 δισεκατομμύρια ευρώ. Το 2009, μέσα από τη λειτουργία της Ευρωζώνης και της ευμάρειας η οποία υπήρχε λόγω του πλαστικού χρήματος, και των φτηνών επιτοκίων έφτασαν τα 140 δισεκατομμύρια ευρώ. Το ίδιο χρονικό διάστημα το δημόσιο χρέος ήταν 130 δισεκατομμύρια ευρώ και την ημέρα του Μνημονίου ανήλθε στα 330 δισεκατομμύρια ευρώ. Τα νοικοκυριά το 2004 είχαν δανειστεί 52,5 δισεκατομμύρια ευρώ, ενώ το 2009 αυξήθηκε το ποσό αυτό κατά 65,7 δισεκατομμύρια ευρώ. Από αυτά, 44,9 δισεκατομμύρια ευρώ ήταν για τα στεγαστικά δάνεια. Σε αυτή την κατάσταση, λοιπόν, βρέθηκε η χώρα στην έναρξη του μνημονίου. Ένα μνημόνιο το οποίο βασικό στόχο είχε και διακηρύχθηκε τον αποπληθωρισμό, δηλαδή τη μείωση των μισθών και των τιμών, και φυσικά πετύχατε και επιβάλλατε μόνο τη μείωση των μισθών, γιατί οι τιμές δεν έπεσαν. Μέσα στο χρονικό διάστημα εφαρμογής του μνημονίου είχαμε την περίφημη δημοσιονομική προσαρμογή, όπου 8 δισεκατομμύρια ευρώ μειώθηκαν οι μισθοί και οι συντάξεις στο δημόσιο τομέα. Υπήρξε απορρίθμιση των μισθών και μείωση των σχέσεων στο ιδιωτικό τομέα και μείωση των μισθών. Υπήρξε μείωση του ΑΕΠ κατά 25%, υπήρξε αύξηση των φόρων, υπήρξε διάλυση των μικρομεσαίων, κλείσιμο χιλιάδων καταστημάτων, 1,5 εκατομμύριο άνεργοι τουλάχιστον, 730.000 οφειλέτες στα ασφαλιστικά ταμεία, 2.690.000 οφειλέτες στο δημόσιο, 60 δισεκατομμύρια ευρώ σήμερα τα ληξιπρόθεσμα, από τα οποία 20 δισεκατομμύρια τα πρόστιμα. Κούρεμα στα ομόλογα των Ελλήνων πολιτών και αύξηση στα κόκκινα δάνεια. Αυτή είναι η πραγματικότητα την οποία βιώνουμε και την οποία ομολογείτε και εσείς, κύριοι συνάδελφοι, εδώ, στο ίδιο το νομοσχέδιο, γιατί στην εισηγητική σας έκθεση λέτε «Αναφορικά με τις καταθέσεις και τις κινητές αξίες, σύμφωνα με στοιχεία της Ένωσης Ελληνικών Τραπεζών, το 92,8% των φυσικών προσώπων των ελληνικών τραπεζών διαθέτει καταθέσεις μέχρι 10.000 ευρώ και το 81,5% των φυσικών προσώπων καταθέσεις μικρότερες από 2.000 ευρώ. Εσείς ομολογείτε ότι έχετε φτωχοποιήσει τη χώρα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Βρισκόμαστε λοιπόν σε αυτή την κατάσταση. Ποιος είναι ο υπαίτιος που έχουμε φτάσει σε αυτή την κατάσταση? Ποιος έχει πτωχεύσει την ελληνική κοινωνία? Ποιος έχει χρεοκοπήσει τις ελληνικές επιχειρήσεις? Είναι οι δικές σας αποφάσεις, οι αποφάσεις της Τρόικας, οι αποφάσεις της κυβερνητικής πλειοψηφίας κάθε φορά. Επομένως, τι θα περίμενε να κάνει κανείς όταν έχουμε φτάσει σε αυτή την κατάσταση? Θα έπρεπε να πάρει συγκεκριμένα μέτρα. Τι έχετε κάνει εσείς μόνο τις τελευταίες μέρες? Ψηφίσαμε χτες, ψηφίσατε μάλλον εσείς, σήμερα πρακτικά,
τον έλφια, δηλαδή την ένδια του ελληνικού φορολογικού συστήματος που δεν μπορεί να συλλάβει τους γνωστούς αγνώστους φοροφυγιάδες. Δεύτερον, προχωρήσατε και σε άλλες φοροαπαλλαγές. Τρίτον, νέες φοροαπαλλαγές για τους εφοπλιστές. Επιπλέον, κατασχέσεις. Χτες, και ίσως δεν συνειδητοποίησατε, ότι ψηφίστηκε και με ονομαστική ψηφοφορία σήμερα διαδικασία τέτοια που επιτρέπει κατασχέσεις, συντηρητικές κατασχέσεις, να μπορεί το κράτος να βάλει χέρι μέσα στις περιουσίες των Ελλήνων. Στήσατε δηλαδή ένα σύστημα εκτέλεσης αποφάσεων που θα ληφθούν, επειδή οι Έλληνες πλέον οφείλουν τεράστια ποσά σε ληξιπρόθεσμα χρέη, και θωρακίσατε το κράτος με διαδικασίες κατασχέσεων, συντηρητικών κατασχέσεων, χωρίς καν δικαστική απόφαση, ακόμη και για οφειλές οι οποίες δεν έχουν λήξει η ημερομηνία πληρωμής τους. Αυτό ψηφίσατε πριν λίγη ώρα στην ονομαστική ψηφοφορία στα άρθρα 47 και 48. Αυτή λοιπόν είναι η κατάσταση. Τι θα περίμενε κανείς να γίνει? Θα περίμενε προφανώς να γίνει μια παρέμβαση. Διότι παρέμβαση του κράτους, πράγματι, όπως αναφέρει πάλι η έκθεση Επιστημονικής Επιτροπής, σε σχέση με τους πληστηριασμούς έγινε. Και έγινε με το νόμο 3714 του 8 και 3869 του 10. Δηλαδή μέχρι την έναρξη του μνημονίου, που η οικονομική κατάσταση των ελληνικών νοικοκυριών ήταν θετική, υπήρξε προστασία, όπως αναφέρεται, της μοναδικής κατοικίας του οφειλέτη ή της κύριας κατοικίας του οφειλέτη. Τώρα που έχει φτωχοποιηθεί ο ελληνικός λαός, ενώ έπρεπε να υπάρχει προστασία, έρεται την προστασία. Ξεπαγώνεται τους πληστηριασμούς, διότι αυτό είναι το βασικό. Η πρόταση δικιά μας ήταν ξεκάθαρη. Πρώτον, όποιες οφειλές υπάρχουν, είτε προς τράπεζες, είτε στο δημόσιο, είτε προς τα ασφαλιστικά ταμεία, είτε προς τους δήμους, παγώνουν σε σχέση με την πρώτη κατοικία που προστατεύεται μέχρι το 2020. Αυτή είναι μια ξεκάθαρη πολιτική, διότι σήμερα δεν μπορεί να προχωρήσει άλλο η κατάσταση. Μα θα πείτε, οι τράπεζες θα έχουν πρόβλημα. Ξεχάσατε, και αναφέρθηκε εδώ ως στοιχείο, ότι τα κόκκινα δάνεια σήμερα είναι 17 δισεκατομμύρια ευρώ. Έχετε ξεχάσει ότι κατά την ανακεφαλαιοποίηση, την οποία έχει πληρώσει ο ελληνικός λαός, έχει υπολογιστεί ποσό 13 δισεκατομμυρίων ευρώ για κόκκινα δάνεια. Δηλαδή τα ποσά αυτά έχουν υπολογιστεί στην ανακεφαλαιοποίηση. Έχουν μπει μέσα. Έχουν γίνει σχετικές προβλέψεις στους ισολογισμούς των τραπεζών. Επομένως, προσέξτε το παράδοξο. Ο ελληνικός λαός που μας ακούει έχει πληρώσει με φόρους, μειώσεις μισθών συντάξεων, τη στήριξη των τραπεζών με 50 δις ανακεφαλαιοποίηση, οι οποίες τράπεζες έχουν προβλέψει και 13 δις για τα κόκκινα δάνεια, και τώρα θα είναι θύματα των τραπεζών, οι οποίες θα βγάλουν υπό όρους και προϋποθέσεις που περιγράφεται εδώ τα σπίτια του ελληνικού λαού στο σφυρί. Και ποιοι θα το βγάλουν? Το κράτος, διότι σωστά υπόθηκε από την κυβερνητική πλευρά ότι οι τράπεζες ανήκουν στο δημόσιο. 87% τουλάχιστον είναι οι μετοχές του δημοσίου. Επομένως, γιατί δεν κάνετε κάτι απλό? Εφόσον το δημόσιο είναι ο κύριος μέτοχος, να ληφθεί μια απόφαση από τη Γενική Συνέλευση των Τραπεζών, Γενική Συνέλευση των Μετόχων δηλαδή, για να υπάρχει δέσμευση, και οι οποίες θα αποφασίσουν ως Γενική Συνέλευση των Μετόχων ότι κανένας πληστηριασμός με συγκεκριμένες προϋποθέσεις και όρους δεν θα γίνει για πρώτη κατοικία. Και τελειώνει η ιστορία. Αυτό θα έδειχνε η πολιτική βούληση. Θα μπορούσε να γίνει και έτσι. Δεν το κάνετε αυτό. Ταυτόχρονα καταργείτε και τον νόμο ο οποίος έχει δώσει προστασία. Πού βρισκόμαστε λοιπόν? Σε μια κατάσταση όπου οι όροι και οι προϋποθέσεις που βάζετε προφανώς δεν μπορούν να τηρηθούν από όλους τους πολίτες και τους αφήνετε έρμεα στην επίδυση των τραπεζών. Και να σας θυμίσω ότι τόσο στον νόμο που συζητούμε σήμερα υπάρχει διαδικασία όπου το κράτος επιβάλλει πρόστιμα. Αλλά ήδη πριν λίγο ψηφίσατε το άρθρο 48. Να σας το θυμίσω λοιπόν τι λέει το άρθρο 48, το ψηφίσατε.
λέει ότι εάν δεν καταβληθούν προς το δημόσιο οι φόροι μέσα σε 2 μήνες, υπολογίζεται πρόστιμο ίσο με το 10% του φόρου. Μετά την πάροδο ενός έτους, 20%. Μετά από 2 χρόνια, 30% πρόστιμο. Το ψηφίσατε, κύριε συνάδελφοι, πριν λίγη ώρα. Το έχει βάλει και στο νέο νομοσχέδιο ο Υπουργός. Το έφερε διπλό. Άμα περάσει από εδώ, είναι εντάξει. Θα περάσει και από εκεί. Λοιπόν, επομένως, αυτό που φέρνετε εδώ δεν δίνει καμία λύση. Εμείς καταθέσαμε προτάσεις, μάλιστα ο συνάδελφος ο κύριος Καπερνάρος έχει καταθέσει και πρόταση νόμου για το ζήτημα αυτό. Επομένως, είμαι ξεκάθαρη πολιτική που συνδυάζεται με μερική συσάχθεια απέναντι κυρίως για τις οφειλές της πρώτης κατοικίας και δεύτερον, ρύθμιση τέτοια, ούτως ώστε να μπορεί ο δανειολήπτης, αναλόγως της μείωσης του ποσού που το έγινε ως ποσοστό μάλλον στο μισθό, να μειώνεται αντιστοίχως και η δόση που πρέπει να καταβάλει. Αλλά εδώ τι έχετε κάνει? Θα γίνει επίθεση του δημοσίου με φορομπηκτική πολιτική και αφού έχει ρυθμίσει τέτοιες δικλίδες για να εισπράξει, να φυλακίσει όσους θα χρωστάνε πάνω από 5.000 ευρώ, θα είναι και έρμεα των τραπεζών και ο ελληνικός λαός θα είναι στο έλεος της επίθεσης που γίνεται αυτή τη στιγμή. Από ποιον? Από το ίδιο το κράτος. Και βάλτε και μια ρήτρα με απόφαση της Γενικής Συνέλευσης των Μετόχων των Τραπεζών ότι κόκκινα δάνεια δεν θα πουληθούν σε hedge funds και σε διάφορους καρχαρίες που θέλουν να επιτεθούν και να πάρουν για κομμάτι ψωμί την περιουσία του ελληνικού λαού. Και αν είναι να πουλήσετε το στεγαστικό δάνειο στο 30% της αξίας του, τότε δώστε προτίμηση στο δανειολήπτη να εξοφλήσει αυτό στο 30% και όχι να το πάρουν τα κοράκια. Τελειώνοντας, κυρία Πρόεδρε, να πω 2 λόγια για το Ταμείο και να σας πω τη θέση την οποία έχουμε αναπτύξει, η οποία είναι η ίδρυση μιας τράπεζας ειδικού σκοπού, η οποία μπορεί να παίξει συγκεκριμένο ρόλο. Για αυτήν είχα μιλήσει και είχα γράψει ήδη από το 2011 και είχα πει ότι απαιτείται η ίδρυση κρατικής τράπεζας ειδικού σκοπού προκειμένου να μπορεί να δανείζεται απευθείας από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Αυτή η τράπεζα θα μπορούσε να αξιοποιήσει το χαμηλότοκο δανεισμό από την Κεντρική Τράπεζα για αναπτυξιακούς σκοπούς. Και τέλος, όπως γράφω εδώ, θα μπορούσε ταυτόχρονα να μειωθεί και το δυσβάστακτο οικονομικό φορτίο που επωνυμίζεται η χώρα λόγω πληρωμής τόκων. Τι θα έκανε αυτή η τράπεζα? Θα ήταν κρατικού σκοπού, θα αξιοποιούσε τα ποσά που περίσσεψαν από την ανακεφαλαιοποίηση, θα ιδρυόταν αυτή η τράπεζα, θα μπορούσε αυτή η τράπεζα πλέον να μοχλεύσει και να έχει κεφάλαια και αντί να εκδίδεται 40 δισεκατομμύρια ευρώ γραμμάτια ελληνικού δημοσίου με 4,5% επιτόκιο 4,2, τη διαφορά του 4% θα την κέρδισε το κράτος. 40 δις το 4% είναι 1,6 δισεκατομμύρια ευρώ για φέτος. Για πέρυσι, σας το είπαμε στον προϋπολογισμό, 800 εκατομμύρια κέρδος το κράτος. Την προηγούμενη χρονιά, άλλα 800 εκατομμύρια. Αυτή την τράπεζα θέλουμε και θέλαμε και αυτή την πρόταση κάναμε. Τι κάνετε εσείς? Την εγκαθιστάτε... Ολοκληρώστε. Ένα λεπτάκι. Την εγκαθιστάτε στο εξωτερικό. Δεύτερον, το κράτος έχει μόνο 50%. Εφαρμοστέο δίκαιο θα είναι το αλλοδαπό δίκαιο. Θα είναι εκτεθειμένοι και σε μελλοντικές κατασχέσεις από τους δανειστές, διότι έχετε χωρίσει τα θέματα ασυλίας λόγω εθνικής κυριαρχίας. Θα υπάρχουν δυνατότητες, όπως λέει, με υπουργικές αποφάσεις, να διαμορφωθεί το καταστατικό. Αυτά είναι απίθανα πράγματα. Τέτοιες υπεξουσιοδοτήσεις δεν μπορούν να δοθούν. Και σας λέω και κάτι άλλο, επειδή αρχίζει να γράφεται στον τύπο. Ξεχάστε το παραμύθι που πάει να στηθεί, ότι μέσα από αυτό το αναπτυξιακό ταμείο θα ξοφλήσουν δήθεν οι Γερμανοί τις γερμανικές αποζημιώσεις. Ξεχάστε το αυτό και σας το λέμε εδώ από αυτό το βήμα. Διότι κυκλοφορεί, κύριοι συνάδελφοι, η άποψη ότι οι Γερμανοί θα κάνουν και αυτοί επενδύσεις στο ταμείο για να υπάρξει δήθεν ανάπτυξη, θα δώσουν ένα ποσό περί τα 12 δις για να ξοφλήσουν τα δισεκατομμύρια που υπάρχουν για τις γερμανικές αποζημιώσεις. Και μάλιστα τα ποσά αυτά του Ταμείου
θα τα δώσουν για να χρηματοδοτήσουν την ανάπτυξη στην Ελλάδα μέσω γερμανικών επιχειρήσεων. Λοιπόν, ξεκάθαρα, κύριε Υπουργέ, σας το λέμε, κλείστε. Οι γερμανικές αποζημιώσεις, 162 δις χωρίς τόκους, δεν θα είναι αντικείμενο πλυντηρίου και δίθεν εξόφλησης από αυτό το ταμείο που στείνεται. Για αυτούς τους λόγους και τους υπόλοιπους που είπαν οι συνάδελφοι, καταψηφίζουμε το νομοσχέδιό σας. Ευχαριστούμε, κύριε Μαριά. Γίνεται γνωστό στο σώμα, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρία.